σε προηγούμενο βίντεο είχαμε δει μια εισαγωγή όσον αφορά τον πίνακα ελέγχου, δηλαδή το τι στοιχεία μπορώ να τροποποιήσω, και είχαμε μπει στα άρθρα, στο πώς μπορώ να δημιουργήσω ένα άρθρο, να βάλω κάποιο συντάκτη, πώς μπορώ να δημιουργήσω και να επεξεργαστώ κατηγορίες, πώς μπορώ να δημιουργήσω και να επεξεργαστώ ετικέτες, πώς μπορώ να διαγράψω ένα άρθρο, πώς μπορώ να κάνω επεξεργασία και ταχύ επεξεργασία. Λοιπόν, είχαμε δει γενικά πώς μπορώ να ανεβάσω εικόνα, αλλά θα πάμε και σήμερα λίγο στα πολυμέσα. Όταν πάμε στο κομμάτι της βιβλιοθήκης, είναι τα αρχεία τα οποία έχω ανεβάσει ήδη σαν πολυμέσα. Εδώ πέρα μπορεί να είναι είτε εικόνες, είτε βίντεο, είτε ηχή. Και πώς μπορώ να προσθέσω εδώ πέρα. Λοιπόν, εδώ πέρα είτε μπορώ να σύρω όλα τα αρχεία κατευθείαν για μεταφόρτωση, είτε μπορώ να επιλέξω εγώ. Το μέγιστο μέγεθος κάθε αρχείου, ξαναθυμίζω ότι είναι 2 MB. Θα πάω να επιλέξω μερικά αρχεία. Τώρα να δω αν έχω και κάποια έτσι με 2 MB, γιατί τα περισσότερα δεν θα ανέβουν έτσι όπως βλέπω εγώ εδώ. Για να μην χρειάζεται τώρα να τα μικρύνω. Όλα μεγάλα είναι. Ωραία. Σίγουρα έχω ένα. Τέλος πάντων, θα κρατήσω εκείνο το ένα το οποίο έχω. Πατώντας άνοιγμα, βλέπουμε εδώ πέρα ότι έχει ανέβει στο 100%. Μπορούμε να κάνουμε μία αντιγραφή του URL στο πρόχειρο, δηλαδή το που έχει αποθηκευτεί. Εδώ πέρα αν είχαμε ανεβάσει κι άλλα θα φαινόντουσαν και όλα τα υπόλοιπα. Και μπορώ να κάνω επεξεργασία της εικόνας. Τι σημαίνει αυτό? Εδώ πέρα βλέπουμε πότε μεταφορτώθηκε. Από πού, το URL του αρχείου, μπορώ να το αντιγράψω, μπορώ να το κατεβάσω, ποιο είναι το όνομά του. Εδώ πέρα γενικά τα ονόματα καλό είναι και αυτά να τα αλλάζουμε, τι τύπος αρχείου είναι, τι μέγεθος έχει, τι διαστάσεις και ποια είναι η αρχική εικόνα. Εδώ πέρα είτε μπορώ να κάνω οριστική διαγραφή είτε ενημέρωση. Μπορώ να κάνω επεξεργασία της εικόνας, δηλαδή μπορώ να κάνω περικοπή, να βάλω κλίμακα, περιστροφή κτλ. Εγώ θα πατήσω τώρα ακύρωση της επεξεργασίας και μπορώ να βάλω κάποιο εναλλακτικό κείμενο. Αν θέλω να το χρησιμοποιήσω για κάποιο λόγο, κάποια λεζάντα και κάποια περιγραφή. Εγώ τώρα απλά θα πατήσω ενημέρωση. Εδώ πέρα αν ήθελα άλλαζα τον τίτλο της εικόνας και άμα πάω τώρα στη βιβλιοθήκη έχω και τις δύο τις εικόνες εδώ. Λοιπόν, στο επόμενο κομμάτι θέλω να πάμε στις σελίδες. Εδώ πέρα ανάλογα το θέμα το οποίο έχουμε, όχι θα το θέσω αλλιώς μετά. Λοιπόν, εδώ πέρα στις σελίδες μπορούμε να δούμε το ποιες σελίδες έχουμε και αν θέλω να προσθέσω νέα. Αυτή τη στιγμή έχω 2 σελίδες. Εάν πατήσω προβολή και για τις δύο, η μία είναι, πώς να το πω, είναι προσχέδια και η άλλη είναι δημόσια.
Εδώ πέρα στην άλλη μπορώ να κάνω προεπισκόπηση, να δω πώς φαίνεται το δείγμα σελίδας και πώς φαίνεται και η πολιτική απορρίτου. Εδώ πέρα ούτε το ένα ούτε το άλλο κομμάτι με αφορά, δεν θέλω να φαίνονται στη σελίδα μου, οπότε θα τα διαγράψω κιόλας. Λοιπόν, θα πάμε να δημιουργήσουμε εμείς νέες σελίδες. Στη μία θα γράψουμε αρχική. Εδώ πέρα είτε μπορούμε να πληκτρολογήσουμε κάποιο μήνυμα είτε οτιδήποτε. Μισό λεπτό να βρω ένα κείμενο. Λοιπόν, εδώ πέρα θα γράψω τώρα ένα κείμενο, το οποίο το έχω πάρει εδώ έτοιμο. Καλώς ορίσατε, εδώ πέρα θα το τροποποιήσω στην σελίδα. Λοιπόν, καλώς ορίσατε στην ιστοσελίδα μας για τον απόλυτο προορισμό για λάτρες της κουζίνας και της γαστρονομίας. Εδώ θα βρείτε ένα παράδεισο γευστικών απολαύσεων, συνταγές κτλ. Και έχουμε γράψει μια καλή περιγραφή σαν αρχική σελίδα. Εδώ πέρα αν θέλουμε μπορούμε να βάλουμε και κάποια εικόνα κτλ. Τώρα, ξεκινώντας μπορούμε να βάλουμε κάποιο χρώμα στο κείμενο, ανάλογα αν θέλουμε, δεν θέλω, το αφήσω σαν προεπιλεγμένο το μαύρο και μπορούμε να βάλουμε και κάποιο φόντο από πίσω εάν θέλουμε, όπως βλέπετε, ή μπορούμε να βάλουμε κάποια διαβάθμιση του χρώματος για το πώς θα φαίνεται έτσι από πίσω και μπορώ να αλλάξω και ως προς τη διαφάνεια και τα λοιπά, έτσι όπως βλέπετε. Δεν θα βάλω τώρα κάτι. Εδώ πέρα μπορούμε να δούμε το τι άλλο θέλουμε να επεξεργαστούμε σε κάθε blog ή να πάω στη σελίδα και εδώ πέρα εφόσον έχω γράψει, άμα θέλω μπορώ όπως είδαμε να παραμετροποιήσω κάτι, ας πούμε αυτό, καλή απόλαυση και καλή μαγειρική, να το αφήσουμε έτσι σαν bold στο τέλος. Λοιπόν, αν θέλω να δημοσιευθεί άμεσα, τι πρότυπο θα έχει είναι σελίδες, αν αναμένει έλεγχο ή όχι, ποιος είναι ο συντάκτης, αν θέλω να βάλω μία χαρακτηριστική εικόνα, τώρα δεν θέλω. Εδώ πέρα ας πούμε κάπου στα κοντά θα μπορούσαμε να έχουμε ένα λογότυπο ή μπορεί πάνω στην αρχική να βάλουμε ένα slider με διάφορες εικόνες από φαγητά, γλυκά κτλ. Θα το αφήσω τώρα έτσι, θα πατήσω την δημοσίευση και στην ουσία έχω δημιουργήσει εδώ την σελίδα μου. Μόλις πατήσω προβολή, βλέπω το πώς θα φαίνεται. Είναι κάτι απλό, προφανώς αυτό θα το αλλάξουμε στη συνέχεια. Λοιπόν, σίγουρα θα βάλουμε μία σελίδα η οποία θα έχει επικοινωνία,
την οποία προς το παρόν απλά θα βάλω ένα αρχικό μήνυμα, η φόρμα θα μπει πιο αργά. Λοιπόν, εδώ πέρα τώρα θα πληκτρολογήσω το απλό κομμάτι. Εδώ πέρα, εφόσον έχω το απλό κομμάτι, εδώ πέρα από κάτω θα βάλω μία φόρμα επικοινωνίας. Στο ηλεκτρονικό ταχυδρομείο θα δω τώρα μετά πώς θα το συμπληρώσω κτλ. Κοινωνικά δίκτυα θα τα συνδέσουμε με links αργότερα και ένα τελευταίο κομμάτι το οποίο θα το αφήσω bold. Ή μπορούμε να βάλουμε πέρα από φόρμα επικοινωνίας, ηλεκτρονικό ταχυδρομείο κτλ. Μπορούμε να βάλουμε, ελάτε να μας επισκεφτείτε και να βάλουμε μετά και ένα χάρτη. Λοιπόν, θα δημοσιεύσω και αυτήν εδώ τη σελίδα. Προς το παρόν θα δημιουργήσω έτσι αυτές εδώ τις δύο για να δούμε απλά πώς δημιουργούνται οι σελίδες. Το επόμενο κομμάτι είναι τα σχόλια. Λοιπόν, εδώ πέρα στα σχόλια ήδη έχω κάνει εγώ κάποια σχόλια σαν να είμαι εγώ στο WordPress. Εδώ πέρα κάποια τα έχω βάλει στον κάδο ανακύκλωσης, το οποίο μπορώ είτε να το επαναφέρω είτε να το διαγράψω μόνιμα είτε να το θεωρήσω ως ανεπιθύμητο και να πάει μετά στον κάδο εδώ πέρα στα ανεπιθύμητα. Εδώ πέρα στα ανεπιθύμητα ή διαγραφή μόνιμα ή ότι δεν είναι spam. Εδώ πέρα έχουμε ένα σχόλιο το οποίο έχει εγκριθεί. Μπορώ να το κάνω από έγκριση οπότε να μην φαίνεται, να απαντήσω, να κάνω ταχύ επεξεργασία, να το δηλώσω ανεπιθύμητο ή να το διαγράψω. Και μπορεί κάποιο να είναι σε αναμονή, έτσι ώστε να μπορέσω εγώ μετά να απαντήσω κάτι πάνω σε αυτό. Λοιπόν, τώρα, θέλω να πω κάτι για την εμφάνιση και να συνεχίσουμε λίγο γενικά και με την εμφάνιση και μετά θα σταματήσουμε αυτό το κομμάτι. Λοιπόν, εδώ πέρα γενικά, ανάλογα με το ποιο θέμα έχετε επιλέξει, εμφανίζονται διάφορες επιλογές. Λοιπόν, τι σημαίνει τώρα αυτό? Λοιπόν, εάν πάω εδώ τώρα σε αυτή την εμφάνιση, βλέπετε ότι έχω τον διορθωτή, όπου στην ουσία μπορώ να πάω στη σχεδίαση και να αλλάξω, ας πούμε, πώς θα φαίνεται η περιήγηση, να πάω να την επεξεργαστώ, τι θα φαίνεται πάνω στην μπάρα. Μετά, μπορώ να αλλάξω τα φύλλα του στυλ, με το που αλλάξω κάτι, αλλάζει κατευθείαν όλο το χρώμα. Εδώ πέρα, σαν style CSS. Ωραία. Θα το αφήσω προς το παρόν. Μου άρεσε αυτό εδώ το κομμάτι. Λοιπόν, μπορώ να πάω να διαλέξω τις σελίδες. Ποια θα είναι η αρχική. Εδώ πέρα μπορώ να βάλω άρθρα ανασελίδα, πόσα θα φαίνονται. Εάν επιτρέπω σχόλια στα post. Και αν θέλω να αλλάξω κάτι στην κεφαλίδα, που είναι πάνω, και μας λέει αυτό είναι το μοτίβο για κεφαλίδα και μπορώ να το αλλάξω, δηλαδή να πάω εδώ πέρα, αυτό, εδώ, άμα θέλω, και να τα σβήσω. Π.χ. λέω εγώ τώρα. Τώρα δεν θα σβήσω κάτι, θα το αφήσω έτσι. Μπορώ να πάω στο υποσέλιδο. Και τα λοιπά. Λοιπόν,
Να συνεχίσω λίγο εδώ στο διορθωτή. Στα πρότυπα, εδώ πέρα, πώς να είναι τα αποτελέσματα αναζήτησης. Η αρχική του ιστολογίου, το ευρετήριο, τι και να θα έχει, τα μεμονωμένα άρθρα, τη σελίδα 404, δηλαδή όταν κάτι δεν βρίσκει κτλ. Και κάποια μοτίβα. Στο συγκεκριμένο θέμα, ξανατονίζω. Εάν πάω στην εμφάνιση και στα θέματα εμφάνισης, εδώ πέρα γενικά βλέπετε έχει εγκαταστημένα ήδη άλλα δύο θέματα. Εάν θέλω να δω πώς θα είναι για να αποφασίσω εάν θα το βάλω, μπορώ να κάνω ζωντανή προεπισκόπηση, να δω το πώς φαίνεται και να πω, ξέρεις τι, εμένα μου αρέσει, οπότε θα πατήσω ενεργοποίηση και δημοσίευση. Τώρα, όπως βλέπετε, εγώ τώρα έχω βάλει άλλο θέμα. Αν πάω δηλαδή στο My Site και στην αρχική να πάω, έχει αλλάξει η εμφάνιση του θέματος. Τώρα, όπως βλέπετε στην εμφάνιση τώρα, πέρα από τα θέματα και τα λοιπά, που μου έβγαζε και για διορθωτή, εδώ μου βγάζει προσαρμογή. Η προσαρμογή του αυτή τη φορά είναι διαφορετική. Εδώ, ταυτότητα ιστότοπου. Ποιος θα είναι ο τίτλος του ιστότοπου? Θα βάλω, ξέρω εγώ, θα το ονομάσω, αντί για, τέλος πάντων αυτό που είχαμε, θα το βάλω taste. Εδώ πέρα μπορώ να βάλω κάποιον υπότιτλο. Εμφάνιση τίτλου ιστότοπου και γραμμή ετικέτας. Εδώ πέρα, ας πούμε, αντί για τον τίτλο θα μπορούσα να βάλω κάποιο εικονίδιο, ας το πούμε. Κάτι το οποίο θα μπορούσε να είναι, πώς να το πω, κάτι σαν λογότυπο. Στη συνέχεια θα μπορούσα να βάλω τα fav icon, τα οποία είναι εδώ τα εικονίδια που βρίσκονται πάνω στη σελίδα. Και εδώ πέρα το λογότυπο. Τώρα θα βάλω δημοσίευση, απλά ότι άλλαξα το όνομα του ιστότοπου. Εδώ πέρα, χρωματική. Διαλέγω τι χρώμα θα έχω. Το πάω έτσι πιο στο μοβ. Ή μάλλον όχι, να το πάω σε πιο... κάπου εδώ, τύπου. Εδώ πέρα μπορώ να βάλω και υποστήριξη σκοτεινής λειτουργίας. Εδώ πέρα είναι μία ρύθμιση για το αν το ζητήσει κάποιος επισκέπτης. Λοιπόν, δεν θα βάλω σκοτεινή λειτουργία τώρα. Εδώ πέρα, εικόνα φόντου. Να πάω να διαλέξω μία εικόνα αντί να έχει χρώμα. Μπορώ να πάω να βάλω το μενού. Πώς θα φαίνεται. Κάνοντας δημιουργία μενού, θα βάλω, ας πούμε, ποιο είναι το όνομα και μπορώ να βάλω ένα κεντρικό και ένα δευτερεύον. Εδώ πέρα, εφόσον δημιουργήσω τα μενού, τώρα δεν έχω δημιουργήσει κανένα ακόμα, για να βάλω. Και εδώ πέρα μπορούμε να δούμε προβολή όλων των θέσεων, σαν κεντρικό και σαν δευτερεύον. Στη συνέχεια έχουμε τις μικροεφαρμογές, όπου εδώ πέρα μπορώ να βάλω κάπου πρόσφατα άρθρα, πρόσφατα σχόλια, το ιστορικό, τις κατηγορίες, ας πούμε, να φαίνονται σε μία πλευρική στήλη κτλ. Φόντο, τα είπαμε από πίσω. Μπορώ να κάνω ρυθμίσεις αρχικής σελίδας, τι θα φαίνεται, αν θα είναι μία στατική, αν θα φαίνονται τα τελευταία μου άρθρα. Ρυθμίσεις αποσπάσματος, αν θα είναι μία απλή περίληψη για να συνεχίσω να το διαβάσω ή αν θα είναι όλο το κείμενο. Και μπορούμε να βάλουμε εμείς εξτρά κείμενο σαν CSS και να το τροποποιήσουμε. Λοιπόν, έτσι είδαμε πώς μπορώ να ενεργοποιήσω και να παραμετροποιήσω διάφορα ανάλογα με το θέμα που διαλέγω. Μπορώ να εγκαταστήσω ένα
καινούριο θέμα, ας πούμε ότι δεν μου αρέσει κανένα από αυτά, δεν έχω δικαίωμα να διαλέξω κάποιο άλλο. Μπορώ να πάω στο προσθήκη θεμάτων και εδώ πέρα είτε μπορώ να διαλέξω κάτι συγκεκριμένο το οποίο να είναι σχετικό με αυτό που θέλω να κάνω, είτε να πάω να δω στα δημοφιλέστερα, τα τελευταία, θέματα εμφάνισης με blog, αγαπημένα κτλ. Επειδή εμείς θέλουμε να κάνουμε, ας το πούμε, μία ιστοσελίδα για φαγητό, εγώ θα πατήσω τη λέξη food και να κάνω αναζήτηση, έτσι ώστε να δω κάποια έτοιμα templates, δηλαδή θέματα, και να δω ποιο μου αρέσει περισσότερο και να διαλέξω αυτό. Μισό να δω. Για να δω λίγο αυτό. Όχι. Εδώ μάλλον. Ωραία, θα πάω σε αυτό το κομμάτι, το food blogger, θα πατήσω εγκατάσταση. Περιμένουμε να εγκατασταθεί. Και εφόσον εγκατασταθεί, εγώ το έχω τώρα εγκαταστημένο, αλλά μπορώ να μην το ενεργοποιήσω ακόμα, απλά να εγκαταστήσω όποια θεωρώ ότι μου αρέσουν και μετά να διαλέξω ποιο να εγκαταστήσω, ας πούμε, π.χ. Και αυτό θα το εγκαταστήσω. Και να δω λίγο και κάτι ακόμα, το οποίο αν υπάρχει. Ωραία. Θα κάνω και αυτό εδώ εγκατάσταση. Ωραία. Λοιπόν, αν πάω τώρα στα θέματα εμφάνισης, βλέπω ότι έχω εγκαταστήσει όλα αυτά εδώ. Λοιπόν, ας πούμε ότι και εδώ μπορώ να κάνω ζωντανή προεπισκόπηση, γενικά σε οποιοδήποτε θέμα, για να δω έτσι το πώς θα φαίνεται. Εδώ πέρα μπορώ να τα αλλάξω κιόλας. Όχι, τα περισσότερα είναι προ εδώ. Κάποια είναι επιπληρωμή προφανώς. Θα ενεργοποιήσω αυτό εδώ το θέμα και μόλις πάω στην αρχική μου τη σελίδα, όπως βλέπετε, έχει αλλάξει πάλι το πώς φαίνεται. Και βλέπουμε εδώ και τις σελίδες τις οποίες έχουμε φτιάξει. Άμα πάω στην επικοινωνία τώρα, κατευθείαν έχει αλλάξει και έχει κάποια έτοιμα, μια πλευρική στήλη. Λοιπόν, και εδώ πέρα μπορώ να επεξεργαστώ το κάθε τι που θέλω πάλι. Δηλαδή μπορώ να πάω να κάνω την προσαρμογή μου εξ αρχής. Να δούμε εδώ για τις μικροεφαρμογές, το τι θα έχει δηλαδή στην πλάγια στήλη. Εδώ πέρα θα διαγράψω ό,τι έχει έτσι λίγο εξ αρχής, για να βάλω εγώ αυτά που θέλω στην πλευρική στήλη. Θα βάλω σίγουρα να φαίνονται ποιες κατηγορίες έχω. Θα το βάλω σαν ιεραρχική προβολή. Εδώ πέρα μπορώ να βάλω και κάποιον τίτλο. Τι θα βάλω κατηγορίες. Λοιπόν, θα βάλω... Τι θα βάλω. Θα βάλω πάνω μία εδώ σαν αναζήτηση.
Θα βάλω... Τέλος πάντων, θα δούμε μετά, θα προσθέσουμε και άλλες εφαρμογές και θα βάλω εγώ εδώ και άλλα πραγματάκια. Άμα πάω τώρα κανονικά τέλος πάντων στην αρχική, εδώ πέρα βλέπετε ότι έχω την αναζήτηση και το ποιες κατηγορίες έχω να εμφανίζονται. Μπορούμε να βάλουμε εικόνες, ετικέτο σύννεφο, ιστορικό, ημερολόγιο κτλ. Άμα πάω στο μενού, μπορώ να δημιουργήσω κάποια μενού. Για να δημιουργήσω μενού αρχικά πρέπει να δώσω ένα όνομα, ας πούμε π.χ. κεντρικό μενού. Εδώ πέρα μπορώ να προσθέσω όποιες σελίδες θέλω, κάνοντας ας πούμε αυτόματη προσθήκη ή το που θα φαίνεται. Τώρα αυτό θα το βάλω στο primary και θα πατήσω δημιουργία μενού. Για να δημιουργήσω ένα μενού στο primary διαλέγω το ποιες σελίδες θα μπουν, θέλω και την αρχική και την επικοινωνία. Θα πατήσω προσθήκη στο μενού, εδώ θέλω πρώτα να είναι η αρχική και τέλος η επικοινωνία. Από τα άρθρα αν θέλω να φαίνονται κάτι, εγώ δεν θέλω να φαίνονται κάτι σαν άρθρα, ούτε κάποιο συγκεκριμένο σύνδεσμος. Κάποια στιγμή θα βάλω και άλλη μία σελίδα, ας πούμε το how to, πώς να κάνεις κάτι, tips τέλος πάντων. Και μπορώ να βάλω και διάφορες κατηγορίες. Ας πούμε τώρα εγώ θα βάλω εδώ τα ζυμαρικά. Εδώ πέρα θα μπορούσα να έχω μία κατηγορία συνταγές, όπου μετά στις συνταγές να βάλω και τις πένες. Δηλαδή τώρα τα ζυμαρικά μπορώ να τα βάλω να είναι σαν υποστοιχείο και να πατήσω τώρα ας πούμε αποθήκευση του μενού. Εάν πάω τώρα πάλι στην αρχική, βλέπετε έχουν προσθεθεί τα ζυμαρικά, όπου εδώ θα μπορούσα να έχω συνταγές και στις υποσυνταγές να έχω ζυμαρικά, κρέατα, ψάρια, επιδόρπια κτλ. Και μετά ανάλογα να με πετάει από τα ζυμαρικά. Άμα εδώ ήταν ξέρω εγώ συνταγές, να είχε τα ζυμαρικά και από τα ζυμαρικά να με πετούσε σε πένες, λιγουίνι κτλ. Λοιπόν, και μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και footer μενού, όταν θα βάλουμε και άλλα στοιχεία, τότε θα το χρησιμοποιήσω. Λοιπόν, στη συνέχεια, εδώ πέρα μπορούμε να αλλάξουμε κάποια επικεφαλίδα, να το προσαρμόσουμε. Το φόντο, το τι φόντο θέλω να έχει, τώρα εδώ για κάποιο λόγο μου έχει κολλήσει εμένα, δεν φαίνεται, ίσως να είναι κάποιο τώρα θέμα του θέματος. Και επεξεργαστής αρχείων θεμάτων εμφάνισης. Δηλαδή να πάω και να πειράξω τον κώδικα. Εδώ πέρα μου βγάζει αρχικά ένα alert, δηλαδή ένα μήνυμα, το οποίο εάν θέλω να κάνω άμεσες τροποποιήσεις μου λέει ότι δεν συνίσταται, γιατί υποτίθεται ότι πρέπει να ξέρεις κώδικα εδώ. Εάν καταλαβαίνω και ξέρω από κώδικα, μπορώ να πάω σε διάφορα στοιχεία και να πειράξω αυτά που θέλω. Εδώ πέρα, αν πάω, έτσι, βλέπω το τι θέλω να πειράξω. Ας πούμε π.χ. που να πάω, ας πούμε ότι πήγα στο footer, δηλαδή στο υποσέλιδο, και να πάω να πειράξω εδώ πέρα ό,τι κώδικα θέλω. Τι άλλο έχει εδώ. Ή μπορώ να αλλάξω εδώ το στυλ, δηλαδή το πώς θα φαίνεται κάτι. Να πάω να βρω εδώ τα περιθώρια, τα χρώματα κτλ. Τώρα δεν θα πειράξω κάτι. Αν θέλω να αλλάξω κάτι θα πατήσω ενημέρωση αρχείου, έτσι ώστε να αλλάξει. Λοιπόν, τώρα θα σταματήσουμε σε αυτό το κομμάτι της εμφάνισης και σε επόμενο βίντεο θα δούμε τα υπόλοιπα
κομμάτια.